Η ημερίδα αυτή, η οποία γίνεται σήμερα εδώ, αφορά την προσπάθεια την οποία κάνει ο Δήμος προκειμένου σε συνεργασία με την Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και Κοινωνικής της Περιφερειακής Ενότητας Πελοποννήσου να ενημερώσουμε τον αγροτικό κόσμο μας, τους παραγωγούς μας, γύρω από την νέα νομοθεσία και τα νέα δεδομένα τα οποία ισχύουν σε ό,τι αφορά την διακίνηση και τη χρήση των γεωργικών φαρμακών. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο το οποίο μπαίνει στη ζωή των παραγωγών, γιατί αλλάζει ουσιαστικά πάρα πολλά πράγματα από τα μέχρι σήμερα δεδομένα που είχαμε και με τον τρόπο που είχε ο παραγωγός να προμηθευτεί και να χρησιμοποιήσει τα γεωργικά φάρμακα. Βλέπουμε μεγάλη προσέλευση κόσμου. Θα επαναλάβετε κάποια ανάλογη μερίδα, γιατί βλέπουμε και το κόσμο να έχει έρθει. Δεν προβλέπετε. Απλώς πιστεύω ότι πιθανόν να κάνουμε κάποια πρακτικά της μερίδας. Σε συνεργασία με την αντίστοιχη διεύθυνση της περιφέρειας θα βγουν κάποια δελτία τύπου. Και αν είναι απαραίτητο για την περιοχή της Τρίπολης, γιατί βεβαίως οι ενημερώσεις θα συνεχιστούν από την Περιφερειακή Ενότητα και σε άλλες περιοχές του Δήμου, παραλιακή ζώνη κλπ. Αν χρειαστεί για την περιοχή της Τρίπολης, θα ξανακάνουμε κάτι. Μιλήσατε ότι θα γίνει κάποια εκδήλωση στο Μάρτι για την αρρώστια ή στην κοινωνική της πατάτας. Η πατάτα είναι κατεξοχήν. Δυστυχώς από πέρυσι στην περιοχή του Νοτοκοπίου παρουσιάστηκε το βακτηριοφάγο στην πατάτα, προκαλεί την ασθένεια του καρκίνου της πατάτας. Δυστυχώς μιλάμε για μια καταστροφική ασθένεια, που όπου παρουσιαστεί ουσιαστικά σταματάει την καλλιέργεια της πατάτας. Για το λόγο αυτό λοιπόν, προκειμένου να ενημερώσουμε τους παραγωγούς μας για τους τρόπους που θα πρέπει να, για τους τρόπους, για τις μεθόδους αποφυγής του να προσληφθεί η περιοχή από την ασθένεια αυτή, σε συνεργασία με αρκετούς φορείς, δηλαδή με το ΚΕΠΙΕΛ, με τον Πενάκη Φυτοπαθολογικό Ινστιτούτο, με τοπικούς φορείς, αποφασίσαμε να γίνει η εφημερίδα έτσι, για να ενημερώσουμε τον κόσμο, γιατί πραγματικά είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα, αν έχουμε την ατυχία να παρουσιαστεί.